Τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα παίζουμε στα βουλγές και ένα secret εφαρμογή. Μια εφαρμογή. Συνεργασία Part 6. Μπορεί να παίξουμε τη secret εφαρμογή στο 7. Αλλά πάμε με το dash skin. Περιμένει. Τι θα γίνει? Δεν σε έκανε join. Περιμένει λίγο. One for all. Ακραίο animation. Τώρα αυτό το θέλω. Αλλά είναι στο animation box. Δυστυχώς. Το skin μου ελπίζω να δείτε πόσο τέλειο είναι. Εγώ θέλω να πάρω αυτό το animation, αλλά θέλω να παίξω το Τέλος πάντων. αλλά σε αυτό το Για να βίντεο δούμε rank. παίζουμε πολύ rank και λίγο tournament. Μάλλον νομίζω στο επόμενο. Αλλά νομίζω όλα μαζί. Σίγουρα στο επόμενο. Νομίζω. Baby Yoda και εμένα μου αρέσει ο YouTube. Bro. Subscribe σε αυτό το YouTube. Όχι σαν. Θες είναι και αυτός καλός που μου αρέσει ο YouTuber, αλλά καλύτερο. Baby Yoda. Ποιος? Αυτός εδώ πέρα ο SSR. Μάλλον το λέω εγώ καλύτερα. Με 2 R, αλλά δεν ξέρω. Όχι SSR. SSR. Κοτούλης. Λαλαλαβά. Χαμός έγινε με τη σου. Με το σου. Όπα κι άλλος chicken bomb, απλά το επόμενο. Σαν Max. Baby Yoda Τι TV. έχετε? Και εγώ είμαι Και fan. κάποιος έχει πρώτο level. Αλλά θα είναι σκόμπλεξ γιατί μ' αντίγραψε την ιδέα. Αλλά πήγε παλιό. Σαν να έκοψα, αλλά προσπαθείς. Βρε, να χειροκατεύει μια φορά. Ελπίζω να κάνετε subscribe καθώς βλέπετε το βίντεο. Άνω μάλλον. Όχι σκέτο. Μπρο. Και στο δικό μου Μην κανάλι με κάνετε μπουνίτσα. όχι, λέγεται Block Dash. Thanks. Βλέπετε και το όνομά μου αλλά και το όμορφο μου skin. Ελπίζω βασικά να το πω. Το skin. Αυτό θέλω να είμαστε δεν μπορώ να πάω τίποτα, είναι μια θανατικότητα. Όχι, βίωσα. Chicken jockey. Chicken jockey. Τον έβαλα κόμπλεξ με την κοτούλα. Ρε, μην κάνεις το power jump αυτό. Να μάξω. Όχι. Please, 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 please. Please, please. Please, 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 please. Δεν κατάλαβε γιατί λέω please. Συν 80. Φρέντε μόνος. Και ακόμα 10 season boost points. Στον άποδο το αλλά όχι από τα δύο σου και πώς ξέρω διπλό λέγεται information και κώδικες. Μπρο, γιατί? Λοιπόν, έχουμε ακόμα ένα μάτς και μετά πάμε στα tournaments. Πρώτα. Εννοείς ακόμη δύο? Άστα τα bonus. Όχι, με τα bonus θα τα πάω. Και πώς θα παίξουμε το tournament? Μετά τα δύο bonus. Το 7. Ναι, μάλιστα στο 7. Ποιο 7? Συνεργασία πάρει. Ναι, και στο 7 και σε αυτό. Δεν θα προλάβουμε σε αυτό, θα προλάβουμε και 7. Να προλάβουμε, μην με ανησυχείς. Εγώ κρατιέμαι για να πάρω τους άλλους το one for all. Όχι το for all, το ξέρετε κιόλας. Καπουτσίνο ασασίνο. Καλό μάτι. Καλό. Please, όχι, το πάω να τέλειο. Speed. Ναι, speed, ρε, speed. Ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Κάνε το πλάνο. Αλλά μπορώ και με power jump. Αυτό δεν είναι. Κάνε το ρε.
Ελπίζω να έχετε κάνει ήδη like και στα δύο κανάλια. Αχ, νομίζω ότι δεν είχα Bubble Jump. Έφυγα Super Giant. Στο συλλογικό. Έλα. Νομίζω ότι είναι toxic αυτός. Όπα. Hi. Κοίτω. Παίξε. Να δείξω ότι έχω πάρει στα λύση του το Nightmare. Μπορεί να... Ο μπρο. Τι είναι αυτό? Το σπίτι. Ναι, κάνε να φας. Το έχω ξανακάνει αυτό. Απλά με σούπερ. Ναι. Μπράβο ρε Αγκάθη, μπράβο. Ναι. Ωραία. Πάμε παιδιά να παίξουμε το... Όχι. Γιατί. Κόμπι. Κρατιέμαι. Please να μας δώσεις το πιο γρήγορο map σε όλο το run. Α, ούτως άλλως θα γίνω Silver, για το Silver 3. Τέλεια. Rewards έχουμε... Τέλεια. Θέλουμε SpongeBob, όχι, block Περίμενε, πριν, όχι. Δεν θέλω να χάσουμε το χρόνο. Κάνε γρήγορο. Πες, play. Δεν πειράζει. Θα πέσω μόνος μου του να με. Όχι, θα παίξω. Εγώ δεν έχω κάνει. Θα βάλω Speedgel που το έχω μάθει. Να σας υπενθυμίσω, θα κάνω και από το δικό μου αλλά και από το ST Gamer που λέγεται NG Gamer βέβαια στο κανάλι. Το Speedgel vs την μπάλα και τα δυο Max. Τα έχουμε. Αυτό θα είναι το καλύτερο βίντεο. Και αυτό ελπίζω να το δείτε και να το βολάσετε. 180. Γιατί αυτό είναι το καλύτερο βίντεο. Όχι 180. Λόγκας. Θέλω να δείτε το Speedgel vs Ball. Αυτό είναι το πιο σημαντικό βίντεο από το κανάλι. Και να δούμε ποιο είναι πιο γρήγορο. Νομίζω θα παίζουμε μόνο race maps. όλα Το τα Hero race. Exam. Εκτός από αυτά που δεν και δεν θα βγάζουμε μπουνιές, Ούτε σε power jump, slide. ούτε σε επιτρέπονται μόνο στο... Και δεν θα φοράει Speedgel και εγώ δεν θα φοράω μπάλα. Όχι, απλά δεν θα... Ναι. Απλά... Κάνω καλύτερα έτσι. Άμα έπαιζα με τον All Might θα παίρνα το Queer για να κάνει ηλεκτροσόκ. Και βλέπω και παθαίνω ηλεκτροσόκ και ξάξω. Όχι. Και παθαίνω 11 συν 5. σοβαρολογικό. Αυτό είναι το must. Το θα πρέπει να ήταν στο Champion. Το Champion δεν ξέρω και ό,τι είναι. Ένα απλό συν 0. Ένα απλό κουλούρι. Το μόνο που μπορείς να πάρεις είναι ο 14ος, ο 15ος και τον να Τέλεια, νικήσεις. χάλασε το speedrun. Δηλαδή τόσο ξέρω τι είναι. Αλλά χάλασε το speedrun. Κάνοντας αυτό το παλιό πράγμα. Ωχ. Και τέλεια. Abdiction. Εντάξει, εγώ δεν είμαι κι άγγλος. Απλά είμαι μια χάλας. Έλληνες είμαστε. Δεν είμαστε Άγγλοι. Να μην είμαστε και Αφρικάνοι. Μπρο, τι θέμα αυτό. Όχι της Αφρικά, σαν μήνα. Πρέπει να μην έζηνα κανένα. Ένα σαν καλύβα. Είναι η ώρα για Αφρική. Τέλειο, μάλλον φαίνεται. Μπράβο δημιουργία του... Πώς λέγεται, δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά ξέρω το τραγούδι. Έλα, πάμε τζατ. Η Waka Waka λέγεται δισάμφορα. Ξέρω πώς λέγεται. Αυτό το κόλπο εγώ το έχω βρει.
Είναι για να σε βλέπουν ότι μπαίνεις στην τερματή. Να σε βλέπουν έξω και σε τι φάση, θέλουν να σε σμπρώξουν. Εμένα με είχε σμπρώξει ένας και μπήκα μέσα στον τερματισμό. Α, καλή συνεργασία. Τώρα αυτό που έκανε είναι... Μπράβο, αυτό ήταν τέλειο. 6 μαζί με εμένα. Και αυτός θα βρει 5. Το σαν να δεινάξει στο μυαλό μου. Κανονικά θα... Το άλλο ποτάκι. Πώς γίνεται αυτό, μα δεν ξέρει να μετράει. Αλλά τα ποτάκια. Αφού είναι ποτάκια. Ποτέ δεν τερματίζουν. Το χείρο Σου πες! είναι απογοήτευση. Γιατί απογοήτευση είναι? Και τα ποτάκια. Περιμένεις τόση ώρα από 4 ποτάκια και από παίκτες με κανονικά ονόματα, ότι να είναι παίκτες και μη παίκτες, θα πρέπει να περιμένεις 70 μέρες. Δηλαδή, πόσο δύσκολο είναι για αυτούς τους παίκτες, ειδικά τα ποτάκια που δεν είναι παίκτες, είναι κάτι ψεύτικο. Τέλος να νικήσεις βρε player yoga του. Έτσι, τέλει. Ωραία. Παιδιά, νομίζω σε λίγο θα βάλουμε ένα τέλος στο βίντεο, σε λίγο, όχι τώρα. Εγώ δεν το ελπίζω, θέλω να σας δείξω και τον ρυθμό. Εγώ θα ήθελα να σας δείξω βασικά στην κοινότητα μια μέρα που μια μέρα τέλος πάντων θα δείτε στην κοινότητα του καναλιού τον κωδικό και τα δυο don't move. Το κωδικό θα το δείτε στην κοινότητα ή αλλιώς community τέλος πάντων. Ειλικρινές, εγώ δεν ξέρω ποιοι βλέπουν το βίντεο συχνά. Θα βλέπουν όλοι ξένοι ή βλέπουν τέτοιο, τέλος πάντων. Ας μείνουν. Και αυτό στο κάνω που ήδη είναι η χειρότερη μου πίστα, αλλά τέλος πάντων. Χειρότερη μου πίστα. Αλήθεια τώρα, δεν μπορώ ποτέ. Monopoly Go! Περάσει. Με αυτό που γράφεις το κάτω Go, τότε λέω Go. Α, ναι. Monopoly Go λέγεται νομίζω το παιχνίδι, αλλά δεν έχω παίξει. Το επιτραπέζιο, αλλά νομίζω έχω παίξει. Όχι, έχουμε παίξει. PlayStation. Ερθόπολη, όχι Ευρώπολη. Κάπως έτσι, όταν αλλά δεν θέλω να είναι το παιχνίδι. Ό,τι κολπάρα τους έδειξα τώρα με το Spitzel. Ωραία. Αχ, έχω μπάλα. Εσείς ούτε μπάλα, ούτε Spitzel. Εσείς παίζεις μαζί μου, έχω μάθει το Spitzel. Sorry όσοι βλέπουν το βίντεο και έπαιζαν σε αυτό το μάτς, έχω χάσει, αλλά δεν πειράζει, πρέπει να κάνω και κανονικό βίντεο ανθρώπινο. Το πρέπει να γίνει γιατί κάνω τώρα βίντεο. Εγώ λέω σε λίγο να το πω. Ω μπρο! Thanks! Ο οποίος νίκησε το φοβόφο του Τσίνου. Όχι η μπανάνα. Ή την μπανάνα. Η γάζα. Θα χάσω. Θα δείξω στο τέλος και το don't origami, όχι το Might Might. Εγώ όμως για να δείξω το don't move. είναι το... Αυτό είναι το don't move. Εγώ θα σας πω τον κωδικό. Κοιτάξτε πρώτα τον κωδικό. Λοιπόν, Άμα θέλετε να το παίξετε. όχι αυτό το don't move, το κωδικός του είναι 5449. Βάλτε μια πίτσα. 3833 Παύλα 6834. Αλλά πάμε. Θα σας πω και το Instant Gamer Pro. Μας και το βλέπετε, αλλά
Ναι, 6541, παυλίτσα 7089, παυλίτσα Εντάξει, πες. 3483. Πάμε να τελειώνει. Play. Και κοιτάξτε το βίντεο. Τελειώνει το βίντεο με τον μου και πολλά. Θα νικήσει πρώτος. Α, τώρα. Δηλαδή, άλλο τέλος. Νομίζω το επόμενο θα είναι, δεν ξέρω πώς θα σπάσει 7. Αλλά αν υπομονώ να κάνω και το Don't 7, move. να κάνω και το 10. Με τόσα μπλοκ που έβαλα. Τι να. Έτσι, το 12. Ω μπρο. Κατευθείαν το τερματισμό. Από αυτά που ήταν στην αρχή κατευθείαν ήμουνα κάπου στο πέρα από αυτά και με πήγαν εκεί. Κατευθείαν. Πήγαν. Αυτή είναι η πίστα μου. Ωραία, και αυτό ήταν και το βίντεο. Όχι ακόμη. Θα παίξω και το Don't Move, το Το δικό μου, όχι, να παίξουμε το δικό μου. Ναι, και μετά αυτό. Όχι, να πάρει ένα τέλος επιτέλους. Εντάξει. Σε κάνω ζωή να ξέρεις. Δεν ξέρω αν θα με ξανανικήσω. Πες. Ελπίζω να νικήσω. Το δικό μου το έκανα έτσι. Θα παίξουμε και ένα ακόμη Don't Move. Έλα, εγώ θα έρθει να το δει. Τι είναι αυτό? Ξέρω στο... Ρε, τι κάνεις! Cheater! Ρε, cheater! Κλέβεις! Τώρα θα σου δώσω μπουνίδια στο επόμενο. Είναι το άλλο το... Θα δεις το Spitzel vs μπάλα. Και το Συνεργασία τελευταίο πάρτι αυτά μάλλον θα γίνει τον Ιούλιο είτε τον Αύγουστο. Γιατί θα κάνουμε το Spitzel vs μπάλα. Αλλά καλό μήνα και πολλά αυτά. Play. Είναι το τελευταίο Τη μάχη. Η μάχη. Εγώ δεν θα κάνω βεβαιότο, αλλά τέλος. Το δίνω μπουνίδι. Αν μας δώσω εγώ στην αρχή μπουνίδι, ούτε μπορείς να το υποτίσεις. Ναι. Εγώ όταν το είδα νόμιζα ότι ήταν μου και Πάλι το μου το έχω πει. Τέλειος. Τέλειο φέγαμε. δουλειά. Και θελημένη. Εγώ. Ούτε κάνει τίποτα αυτό το πράγμα. Τερμάτισε επιτέλους παύτσα. Ρε πάλι πραγματάκι. Πώς γίνεται να περάσει το βλακείο. Ωραία, πηδάμε εδώ στη μέση. Πηδάμε εδώ. Κάνουμε dive, δεν κατάφερα τίποτα. Τώρα είναι η θεία μου. Και εγώ είχα φτάσει μέχρι εδώ πριν. Αλλά Έλα. πάμε, εδώ είσαι. Νομίζω το διασκέδασε τώρα. Αυτό λέγεται drone move ή move λέγεται μάλλον. Αλλά anyways. Πάμε. Αυτό θα είναι το τέλος του βίντεο, ένας απλός πόλεμος. Ανεβαίνει εδώ. Έλα. Ό,τι θέλει. Κλέβουμε την μπάλα, να μην πάω εκεί να μεταλλαγεί. Τέλεια. Να μείνει στο τερματισμό να κάνουμε φάι. Και να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος. Μην τερματίσεις. Ναι, όταν πιάνεις δεν έχει τίποτα. Αφού είναι τώρα μου, τι περίμενε. Και εμείς το κάνουμε αφού σε μου πολύ λίγο. Με τη βάλα πηγάμε, αλλά το χάνουμε. Άρα τότε και εσύ να περιμένεις το τερματισμό να κάνουμε φάι. Πάει. Κλέβουμε εδώ. Εδώ μετά.
Όπα. Όχι, όχι. Αυτό παρά είναι επικίνδυνο με τα λέιζερ. Εδώ. Άμα νικήσεις, θα σου σβήσω το subscribe. Hey! Τέλεια. Πάλι. Εδώ θα περιμένουμε στην ταμπάλα. Ωραία, εκεί θα κάνουμε αυτό το κεφάλι. Όχι, σε αυτή τη μικρή. Ναι, τι θέλει. Άρα κάνετε. Αλλιώς Happy birthday to you. Nobody likes you. You look like a monster. να ξέρεις. Back to rescue. Εδώ είναι. Το... Κάνε ότ. Ότο. Ότο. Τώρα κάνω ότο. Που έβαλα power jump. Μια. Όχι. Ναι. Άμα τερματίσεις σου βγάζει το subscribe. Όχι, ξέρεις κάτι. Άμα εγώ ήμουν πιο μπροστά και εσύ δεν θα... Σου αρέσει να τερματίσεις, θα νικήσω πάλι εγώ. Αλλά θέλουμε να κάνουμε και την αρένα. Αλλιώς θα ξαναπαίξουμε, θα κάνουμε το μου βάλα στο τερματισμό. Με έχει αρέσει. Βασικά καλύτερα να κλείσουμε το βίντεο. Γι' αυτό τερμάτισε επιτέλους το τελειώνουμε. Όχι, θα παίξω από την... θα πάω από την... Περίμενε. Περιμένε εδώ. Αχ, ναι, ναι. Hello. Good morning.